Υπάρχει μια ιστορία για ένα φρύδι που τρομοκρατούσε τα παιδιά ενός χωριού κάθε φορά που έβγαιναν έξω για να παίξουν. Οι γεροντότεροι κάτοικοι του χωριού πήγαν στο φίδι και του ζήτησαν να πάψει να δαγκώνει τα παιδιά. Το φίδι συμφώνησε και για λίγες εβδομάδες όλα πήγαν καλά. Τα παιδιά ευχαριστιόνταν το παιχνίδι στο δρόμο και κάθε μέρα επέστρεφαν στα σπίτια τους χαρούμενα και ασφαλή. Οι γέροι όμως του χωριού πήγαν στο φίδι για να το ευχαριστήσουν, αλλά το βρήκαν άσχημα χτυπημένο, γεμάτο μελανιές και δεμένο κόμπου. Όταν το ρώτησε τι είχε συμβεί, το φίδι τους είπε «Μα εσείς δεν μου είπατε να σταματήσω να δαγκώνω τα παιδιά?» «Αυτό είναι αλήθεια», του είπαν οι γέροντες. «Σου ζητήσαμε να σταματήσεις να δαγκώνεις, αλλά δεν σου είπαμε ποτέ να σταματήσεις να σφυρίζεις». Είναι μια ιστορία για τα όρια και την υπενθύμηση πως ο θυμός μας είναι η δομική τους ύλη.